και τέχνη παράλληλα. Γεια σου, Χριστινάκη μας. Καλησπέρα, Όλγα μου. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα, καλησπέρα. Σε ευχαριστούμε πολύ που είσαι στην παρέα μας. Θέλω να σας ευχηθώ καλή αρχή. Έχουμε ένα πρόβλημα με τη σύνθεση. Θα προσπαθήσουμε να συνδεθούμε και πάλι. Εντάξει, καταλαβαίνετε, είναι ζωντανές συνδέσεις αυτά. Η Χριστίνα, λοιπόν, εδώ και χρόνια είναι στην παρέα μας και είναι στην ομάδα εδώ την δικιά μας, της εκπομπής, εδώ και αρκετά χρόνια. Και φυσικά μας ενημερώνει για ό,τι αφορά το κατοικίδιο. Σήμερα θα μιλήσουμε για το κατοικίδιο σε σχέση με την αλλαγή της εποχής, που είναι πάρα πολύ συνηθισμένο, όπως και εμείς, έτσι και τα κατοικίδια μας, να προσπαθούν να ενταχθούν και να προσαρμοστούν στη νέα εποχή. Έχουμε φύγει από το καλοκαίρι, πάμε στο φθινόπωρο, οπότε καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ένας χρόνος προσαρμογής, ένας χρόνος ώστε να μπορούμε από τα διαφορετικά καιρικά φαινόμενα, από τις διαφορετικές συνθήκες τις καιρικές, να προσαρμοστούμε σε λίγο πιο χαμηλές θερμοκρασίες, σε πιο έντονα καιρικά φαινόμενα, όπως βροχές, ας πούμε, που συναντούμε τώρα. Να το Χριστινάκι μας, το οποίο είναι και λαμπερό και ξεκούραστο. Καλησπέρα και πάλι. Θέλω να σας ευχηθώ καλή αρχή του σεζόν, γιατί δεν ήμασταν στην αρχή. Με χαμόγελα και πολύ ωραία διάθεση. Καλή μας σεζόν. Λείπατε από την πρώτη εκπομπή και οι δύο, αλλά καλά κάνατε, γιατί περάσατε όμορφα και ξεκουραστήκατε και ήρθατε φούλα ανανεωμένες, οπότε καλό σας έκανε αυτό. Και Χριστίνα μου, πάμε να πούμε για τη φροντίδα των κατοικιδίων το φθινόπωρο, να μας δώσεις συμβουλές για υγεία και ευεξία. Γιατί όπως οι άνθρωποι προσπαθούμε να προσαρμοστούμε στη νέα εποχή, έτσι και τα κατοικίδια μας θέλουν κάποιο χρόνο. Εννοείται, θέλει χρόνο και προσαρμογή. Γιατί να πούμε ότι φθινόπωρο είναι πολύ καλή εποχή, πολύ ωραία εποχή, είναι ντροσερή, δεν έχει τόσο καύσιμα, αλλά υπάρχει υγρασία. Δεν έχει ακόμα εκείνο το κρύο όπως είναι το χειμώνα, όμως το φθινόπωρο υπάρχουν βροχές και αέριδες. Οπότε θέλει προσαρμογή του σκύλου. Αυτά τα βασικά τα πραγματάκια που προσέχουμε, θα πούμε εν ολίγης, είναι η διατροφή του σκύλου. Πρέπει να είναι λίγο πιο αυξημένες σπερμίδες για να παράγει το σώμα ζέστη του σκύλου. Θέλει πιο λιπαρή, να το πω, διατροφή. Δηλαδή, αν είναι κροκέτα, πρέπει να είναι αρνάκι, κροκέτα για ενέργεια. Αν είναι μαγειρεμένη διατροφή, βάζουμε πιο πολύ μοσχαράκι, αρνάκι και υπάρχουν κάποια συμπληρώματα για να παράγει πιο πολύ ενέργεια και να ζεσταίνει το σκύλος. Έπειτα να πούμε ότι η φροντίδα του τριχώματος, του σκύλου, γιατί είναι ένα από τα βασικά κατά εμένα από όλες τις προσοχές του σκύλου, είναι η βούρτσα. Η βούρτσα το φθινόπωρο πάει σύννεφο, γιατί ο σκύλος αλλάζει το τρίχωμά του. Ο οργανισμός προσαρμόζεται στο κρύο, οπότε αλλάζει τη γούνα του, τη τρίχα. Ακόμα και κοντότριχα σκυλάκια βλέπεις ότι αρχίζουν και μαδάν πάρα πολύ υπερβολικά. Είναι αυτοί οι μήνες όταν αρχίζουν και μπαίνουν τα κρύα, αλλάζει ο οργανισμός, προσαρμόζεται προς αυτή την εποχή. Οπότε θέλει βούρτσα για να βοηθήσουμε να γίνει η αλλαγή πιο γρήγορα και ενίσχυση με ω3 και ω6. Πάλι μπαίνουμε στη διατροφή. Είναι διάφορα λάδια, οποία υπάρχουν στα κτηνιατρία, στο εμπόριο, είναι σαρδέλα. Σαρδέλα για όλα τα σκυλάκια είναι η άριστη τροφή, σαν συμπλήρωμα. Οπότε έτσι δυναμώνει το τρίχωμα και το δέρμα του. Δηλαδή κρατάει το σκύλο πιο υγιής, το νοσοποιητικό του γίνεται πιο καλό. Γίνεται πιο δυνατός, ώστε και πιο δυνατός και δεν κινδυνεύει να αρρωστήσει, να χαλάσει διάθεσή του από τα καιρικά φαινόμενα. Έχουμε ένα θεματάκι με τη σύνδεσή μας. Κάτι γίνεται σήμερα. Μία με τη σύνδεση και μία με τον ήχο. Δεν πειράζει, εμείς δεν έχουμε θέμα, δεν μασάμε καθόλου. Εμείς ανταποκρινόμαστε σε κάθε δύσκολη συνθήκη και σε κάθε ίσως έτσι έκτακτο γεγονός που μπορεί να προκύψει. Γιατί έχω και άριστους τεχνικούς οι οποίοι μπορούν να ανταποκριθούν. Παιδιά, μπορούμε να συνδεθούμε πάλι με τη Χριστίνα ή να την αποχαιρετήσουμε? Να το Χριστινάκι μας. Χαίρετε και πάλι. Κάτι γίνεται σήμερα, δεν ξέρω. Δεν πειράζει. Λοιπόν, στα γρήγορα, ναι, προσέχουμε τη διατροφή, την εμπλουτίζουμε παραπάνω. Μετά, τα σκυλάκια, οποία είναι μέσα στο σπίτι, εκεί προσέχουμε
είτε κοντότριχα είτε μακρύτριχα, στο μπάνιο να βάζουν οι άνθρωποι μαλακτική. Ακόμα και για κοντότριχα σκυλάκια υπάρχουν μαλακτικές. Ενδυναμώνει το θύλακα της τρίχας και δεν πέφτει τόσο καλά, τόσο πολύ. Ως συνήθως, ακόμα και στην αλλαγή, βοηθάει αυτό. Έτσι, γιατί στο σπίτι μέσα, παρόλο που δεν υπάρχει βροχή και υγρασία, είναι το κλιματιστικό που βάζουμε στα πρώτα κρύα. Ξηραίνεται η επιδερμίδα και η τρίχα γίνεται πιο εύφραυστη, πιο λιπτή. Και εννοείται, εάν είναι μακρύτριχο σκυλάκι, μπλέκεται πιο γρήγορα, οπότε πιο εύκολα, οπότε πιο δύναμη γίνεται. Θέλει ενίσχυση με μαλακτικά ή σαμπουάν με μαλακτική ή σκέτη μαλακτική. Μετά πάμε στα σπιτάκια, πού πρέπει να μείνει ο σκύλος. Τα σκυλάκια, λέω γρήγορα, μην πάλι εξαφανιστώ, οποία κατοικούν έξω στο εξωτερικό χώρο, προσέχουμε το σπιτάκι τους να μην είναι κάτω στο πάτωμα, δηλαδή στο χώμα, γιατί τραβάει υγρασία. Καλό είναι να υπάρχει τουλάχιστον 10 με 15 εκατοστά επιρρύψωμα. Έτσι, το σπιτάκι να μην είναι εντελώς κάτω, γιατί τραβάει υγρασία. Έπειτα, αυτό που κάνουν οι περισσότεροι ένα λάθος, τι θέλουμε. Βάζουμε παλιές κουβέρτες, παλιά ρούχα να ζεσταίνεται ο σκύλος, να μην κρυώνει. Είναι λάθος. Γιατί εάν βραχεί ο σκύλος και μπει μέσα, τα παλιά ρούχα, κουβέρτες κρατάνε υγρασία. Και μετά μαζεύουν μούχλα, μύκητες. Είναι κάτι το οποίο επικίνδυνο είναι το ζώο. Οπότε το καλύτερο είναι το άχυρο, είναι το πιο φυσικό. Για έξω σκυλάκια μιλάμε. Το πιο φυσικό και δεν κρατάει υγρασία καθόλου. Οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Ή εάν δεν υπάρχει άχυρο, μετά κάποιοι βάζουν σανό. Σανό είναι η τροφή, αυτή που τρώνε τα ζώα. Αυτό όμως μουσκεύεται και χαλάει πιο γρήγορα, οπότε θέλει κάθε 10 μέρες αλλαγή. Αν δεν θέλουμε, γιατί πάλι και το άχυρο σκορπίζεται και δεν θέλουμε έτσι βρωμιές στην αυλή μας, μπορεί να έχουμε ένα γαζόν και θέλουμε ομορφιά, υπάρχουν κάτι κουβέρτες με μικροίνες ή αδιάβροχα παπλωματάκια. Αυτά δεν κρατάνε υγρασία και τουλάχιστον δεν μουσκεύεται το ζώο, αν βραχεί. Εννοείται, εάν πάμε βολτίτσα και είναι μέσα στο σπίτι το σκυλάκι, το σκουπίζουμε με μια πιτσέτα μετά τη βροχή, δεν αφήνουμε να στεγνώσει μόνο του, γιατί ο φύλακας τρίχας όταν κρατάει υγρασία, η τρίχα γίνεται πιο αδύναμη και επίσης μαζεύονται και οι μύκητες. Καλά είναι να το στεγνώνουμε είτε με σεσουάρ, εάν είναι μακρύ τρίχο, είτε αν είναι κοντό τρίχο με μια πιτσετούλα. Τώρα, εάν βλέπετε ότι το σκυλάκι σας αρχίζει και γλύφεται τα ποδαράκια, σημαίνει ότι πολλές φορές μετά τη βόλτα δεν σκουπίζουμε τα πόδια και υπάρχει υγρασία. Έτσι, διάφορες λάσπες. Μπορεί λίγο με μορομάντιλα. Όμως ανάμεσα από τα δάχτυλα εκεί γίνεται η ζημιά. Οπότε, αν βλέπουμε ότι γλύφεται, σημαίνει ότι ξεκινάνε μύκητες. Πριν προχωρήσουν και εξελιχθούν και πριν θα χρειαστεί να πάμε σαν κτηνίατρο, αυτό που μπορούμε να κάνουμε εμείς οι ιδιοκτήτες, τα πρώτα σημάδια, αν τα είδαμε, παίρνουμε χαμομήλι, βράζουμε λίγο, βουτάμε το ποδαράκι και το στεγνώνουμε. Μάλιστα. Είναι ένα πρακτικό tips, να το πω. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά και βλέπουμε ότι δεν είναι λίγα. Δηλαδή πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Είναι αρκετά στα γρήγορα, τα λέμε στα γρήγορα. Ναι, όχι, τα είπες πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ κατανοητά. Απλά πρέπει να αφυπνίσουμε τους ιδιοκτήτες των κατοικιδίων, ώστε να προσέχουν και το παραμικρό για να γίνεται η ζωή πιο εύκολη των κατοικιδίων, να έχουν υγεία και πάνω απ' όλα, Χριστίνα, αυτό που λες και εσύ, ευεξία, να είναι το κατοικίδιό μας χαρούμενο. Υγιής σκυλάκι είναι χαρούμενο σκυλάκι. Αν βλέπουμε ότι το σκυλάκι δεν έχει διάθεση, το πρώτο σημάδι ποια είναι, ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν έχει διάθεση και σταματάει να τρώει. Όταν δεν τρώει, είναι χτυπάει καμπανάκι, ότι κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται. Χριστινάκη μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλιά, πολλά θα τα πούμε σύντομα. Μέσα πολλά στο μήνα, φιλιά. Σίγουρα. 2 φορές το μήνα, είπαμε. Καλό φθινόπωρο. Καλό φθινόπωρο, είσαι μια κούκλα, φιλιά. Αυτή ήταν λοιπόν η Χριστίνα μας, εδώ. Η δική μας Χριστίνα Μπρίντζα, μέλος Κινολογικού Ομίλου Ελλάδος και φυσικά μας δίνει πάντα τις συμβουλές για τα κατοικίδια μας και πώς να έχουν υγεία, ευεξία και εμείς να τα προσέχουμε, γιατί τα κατοικίδια μας είναι η οικογένειά μας. Φυσικά θα μιλάμε και για τα δέσποτα ζώα.